Πια κόβει τα χόρτα. Είναι μεγάλο άτομο ο Χρήστος Καραγκούνης, μέσα στη βροχή. Λουκατζής να πούμε και τέτοια. Σβαρτσενέγκερ. Δέστε τον. Καραγκούνης, ναι. Ακούγεται και αυτήν η βαγμούρα. Να πάρουμε και λίγο τα περιστέρια του Χρήστου. Α, εδώ βρέχει, Και να και ο Χρήστος εμφανίζεται. Νάτος! Νάτος ο Λεβέντης! Νάτος ο Λεβέντης μας! Νάτος, παιδιά, τον βλέπετε! Ωραίος, δέστε πράτσο, ρε! Ποιος, ρε! Ο Χρήστος! Το φάγε όλο, αν δεν καταλάβατε. Δέστε τον και κινήσεις που κάνει εκεί, όπως ο Ζαπίδης, ρε. Ρε το Χρήστο. Εντάξει, τώρα περιμένω το ξαδερφάκι μου και τον Τάνι. Κάτι θα γίνει εδώ με τον Χρήστο και τέτοια, λέει, μαλώσουν και οι δύο να δουν, μπορούν να τον δίνουν. Μπορούν όμως να τον δίνουν ή... Θα δούμε, θα δούμε. Καλός ο Καραγκούνης, καλός. Τι ωραία που το κάνει, ρε παιδί μου, σχεδόν όπως ο Μπέκαμ. Σχεδόν όπως ο Μπέκαμ. Το φάγε όλο το χωράφι, ρε. Μέσα στη βροχή ο Χρήστος, κοιτάξτε να σας λέω και ψέματα εδώ. Δεν ξέρω αν μπορείτε να διακρίνετε, γιατί στάζουν οι αστρέχες. Καταλάβατε, να. Δεν μπορείτε να καταλάβετε, να τους πάλι, να τους πάλι. Το έφεγε, βλέπετε, ρε παιδιά, όλο το χορτάρι, κοιτάξτε πώς το τρώει ο Χρήστος. Έλα Χρήστο, μπορείς, τελευταία πουκιά. Έτσι να εξαφάνισε, και πίσω σου εκεί δεξιά κάπου. Εκεί, α, μπράβο Χρήστο, ναι, δεξιά, γύρνα ακριβώς. Εκεί είναι μεγάλε, φάτο. Το Καραγκούνι, κοιτάει πάλι, ρε. Έτσι, φάτο. Καλός ο Καραγκούνης, ρε. Φτάνει όμως τώρα, τέρμα.